Να είμαστε και πάλι, αγαπημένοι μου μαθητές, στη γιορτινή αίθουσα 4F, πανέτοιμοι να ανακαλύψουμε και άλλα πράγματα από το θαυμαστό κόσμο της μαγικής ιστορίας. Όπως πάντα, θα ξεκινήσουμε με τις βαθμολογίες των εργασιών που στείλατε και τους βαθμούς των κοιτώνων που καταφέρατε να κερδίσετε. Στο τελευταίο μας μάθημα ασχοληθήκαμε με τα δύσκολα και ταραγμένα χρόνια της περίοδου 1400 με 1600 μετά Χριστό. Το επόμενο σκαλοπάτι των ιστορικών μας ανακαλύψεων περιλαμβάνει τα χρόνια 1600 με 1700 μετά Χριστό. Αρπάξτε λοιπόν τα βιβλία σας, πηγαίνετε στη σελίδα 45 και φύγαμε! Το 1612 ξεσπούν σε όλη τη Μεγάλη Βρετανία οι περίφημες επαναστάσεις των Καλικατζάρων. Πρόκειται για τη σημαντικότερη ίσως εξέγερση στην ιστορία των μάγων, για την οποία θα μάθετε περισσότερα στα επόμενα έτη σπουδών σας στο Hogwarts. Το 1631, σε μια κορύφωση της προκατάληψης των μάγων απέναντι στα υπόλοιπα μαγικά όντα, το Υπουργείο Μαγείας αποφασίζει και εφαρμόζει την απαγόρευση σε όλα τα μαγικά πλάσματα και όντα πέραν των μάγων και των μαγισσών του δικαιώματος να φέρουν μαγικό ραβδί. Το 1635 ιδρύεται στη Γαλλία η Académie Française des Sorciers, δηλαδή η Γαλλική Ακαδημία των Μάγων. 2 χρόνια αργότερα, το 1637, θεσπίζεται από το Βρετανικό Υπουργείο Μαγείας ο Κώδικας Συμπεριφοράς των Λυκανθρώπων. Ήταν επί της ουσίας ένα σύνολο κανόνων που υπογράμμιζαν τις υποχρεώσεις των λυκανθρώπων. Στις υποχρεώσεις αυτές περιλαμβάνονταν παραδείγματος χάρη η πρόληψη αποφυγής οποιασδήποτε επίθεσης, με το να κλειδώνονται οι λυκάνθρωποι επαρκώς σε κάποιο ασφαλές μέρος κάθε μήνα κατά τη διάρκεια της Πανσελήνου. Προφανώς, χωρίς να προκαλεί καθόλου έκπληξη, ο κώδικας συμπεριφοράς των λυκανθρώπων ήταν μια απόλυτη αποτυχία, μιας και κανείς δεν εμφανίστηκε ποτέ για να τον υπογράψει. Αυτό συνέβη μιας και αν κάποιος εμφανιζόταν στο Υπουργείο και υπέγραφε τον κώδικα αυτό, αυτόματα θα παραδεχόταν τη λυκανθρωπία του, κάτι που θα προκαλούσε, και προκαλεί ακόμα και σήμερα σε μικρότερο ίσως βαθμό, το στιγματισμό του ατόμου στη μαγική κοινωνία. Το Σεπτέμβριο του 1666 ξεσπά η Μεγάλη Πυρκαγιά του Λονδίνου, η οποία κατακαίει κομμάτια της πόλης. Η κοινή πεποίθηση των Μάγκλς ότι η πυρκαγιά ξεκίνησε από ένα ορτοποιείο στο Punting Lane ήταν εσφαλμένη. Στην πραγματικότητα, ο πραγματικός λόγος θα μπορούσε να είναι ένας νεαρός γουαλικός πράσινος δράκος που κρατιόταν στο υπόγειο του διπλανού σπιτιού. Την ίδια εποχή ιδρύεται το μαγικό νοσοκομείο ο Άγιος Μάγκο και οι μάγοι που υποφέρουν από κάποια ασθένεια ή τραυματισμό
βρίσκουν πλέον εύκολα επαγγελματική βοήθεια και περίθαλψη κάτω από τη στέγη του. Αυτή την περίοδο, η καταδίωξη από μέρος των Μάγκλ ξεπερνά κάθε προηγούμενο. Οι σκοτεινές εποχές της κοινωνίας των μάγων είναι γεγονός. Οι κυβερνήσεις του κόσμου των μάγων συναντιούνται για να βρουν λύσεις στις κρίσεις και συγκροτούν το Διεθνές Καταστατικό του Μαγικού Απορρίτου του 1689. Αν και η ημερομηνία δεν είναι εντελώς έγκυρη, από άλλες πηγές η ημερομηνία είναι το 1692. Αυτό ολοκληρώνει τη διάσταση των δύο κόσμων, αλλά θέτει και στην ευθύνη των διάφορων μαγικών κυβερνήσεων τη διατήρηση της μυστικότητας σε όλους τους τομείς, από το Quidditch μέχρι τους δράκους. Για την εξασφάλιση της μυστικότητας, τα μαγικά υπουργεία σε όλο τον κόσμο συγκροτούν επιτροπές και ομάδες που αναλαμβάνουν την απόκρυψη όλων των μαγικών κτηρίων, πλασμάτων και συνηθιών. Επιστρατεύονται ξόρκια απόκρυψης, μαγκλοαποθητικά ξόρκια και ξόρκια διαγραφής μνήμης, προστατευτικά ξόρκια, ξόρκια για τους ήχους και ξόρκια παραπλάνησης. Ενώ οι αρμόδιοι αντιμετωπίζουν ένα τεράστιο φόρτο εργασίας που φαίνεται να μην έχει τελειωμό. Μερικά χρόνια αργότερα, η απόκρυψη του μαγικού κόσμου από τα μάτια των Μάγκλ είναι ολοκληρωτική, αν και υπάρχουν πολλές περιπτώσεις στις οποίες είναι απαραίτητη η επέμβαση του Τμήματος Μαγικών Ατυχημάτων και Καταστροφών, του τμήματος δηλαδή που έχει οριστεί ώστε να αντιστρέφει τα αποτελέσματα της τυχαίας αποκάλυψης του μαγικού κόσμου στους Μάγκλ. Για την επόμενη φορά θα ήθελα από τον καθένα σας την απάντηση στην εργασία που θα βρείτε παρακάτω. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Μέχρι την επόμενη φορά, καλές γιορτές σε όλους, παιδιά. Join the owls joyous flocking on this merry Christmas day. Ding dong, ring the Hogwarts bell, Ding dong, cast the Christmas bell. Ding dong, make the Christmas morning bright. Fly high across the sky, light the Christmas night. Merry Christmas.